Ο 15χρονος μεγάλος τουρκικός πόλεμος ήταν προσπάθεια της Ευρώπης να αντιταχθεί στην επέκταση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και αποτελείται από πολλές μικρές συγκρούσεις συμπεριλαμβανομένου του Μοριανού πολέμου μεταξύ της Βενετίας και των Οθωμανών, στον οποίο ο μελλοντικός Βενετός δόγης και καπετάνιος Φραντσέσκο Μοροζίνι έλαβε διαταγές να εφαρπάξει την Αθήνα και τα περίχωρά της από τα χέρια των Τούρκων. Ωστόσο, η Ακρόπολη αποδείχτηκε ενοχλητικός στόχος. Οι Τούρκοι κρύφτηκαν στην κορυφή, έχοντας οχυρώσει σε μεγάλο βαθμό την απότομη περιοχή και μεγάλο μέρος του τουρκικού πληθυσμού ζούσε τώρα πάνω και γύρω από τα μνημεία και σε διάφορα αρχαία κτίρια. Τα προπήλαια του Περικλή ήταν ακόμη ρυπωμένα μετά την έκρηξη μιας πυρητιδαποθήκης που φυλάσσονταν εκεί το 1656, ενώ το Ερέχθιο ήταν χαρέμι. Αντίθετα, ο Παρθενώνας αποτελούσε τον πιο λογικό στόχο και ο Μοροζίνι ανέβασε το πυροβολικό του στον λόφο του Φιλοπάπου. Παρά την προηγούμενη καταστροφή των προπηλαίων, ο Παρθενώνας χρησιμοποιήθηκε από τους Τούρκους ως μπαρωταποθήκη, πιθανώς με την πεποίθηση ότι αυτός ο εξαιρετικός επιζών από την κλασική εποχή ναός προστατευόταν από το τεράστιο βάρος της ιστορίας που κουβαλούσε. Όμως κάτι τέτοιο δεν συνέβη. Στις 26 Σεπτεμβρίου του 1687, ο Μοροζίνι έριξε έναν γύρο κανονιών, σημειώνοντας ένα άμεσο χτύπημα στην παρωτοθήκη που βρισκόταν εντός του Παρθενώνα. Η έκρηξη που ακολούθησε προκάλεσε την κατάρρευση του Σικού, ανατινάζοντας το κεντρικό τμήμα των τυχών και γκρεμίζοντας μεγάλο μέρος της ζωφόρου του Φιδία. Πολλές από τις κολόνες ανατράπηκαν επίσης, με αποτέλεσμα τα επιστήλια, τα τρίγλυφα και οι μετώπες να πέσουν κάτω. Ο Μοροζίνι περιέγραψε αργότερα την πετυχημένη κανονιά ως τυχερή. Πάνω από 300 Οθωμανοί υπερασπιστές σκοτώθηκαν και πυρκαγιές σάρωσαν τον τουρκικό οικισμό, οδηγώντας στην ανακατάληψη της πόλης από τους Βενετούς. Ωστόσο, ένα μόλις χρόνο αργότερα, οι Ενετοί αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν την τοποθεσία καθώς πλησίαζε ένας νέος τουρκικός στρατός. Μάλιστα, λίγο πριν φύγουν, σκέφτηκαν να ανατινάξουν τα λείψανα του Παρθενώνα για να αποτρέψουν την περαιτέρω στρατιωτική του χρήση, αλλά ευτυχώς την τελευταία στιγμή αποφάσισαν να μην το πράξουν. Αν σας άρεσε το σημερινό βίντεο, πατήστε το κουμπί του like, εγγραφείτε στο κανάλι της Θετικής Δοπαμίνης και γράψτε τα σχόλιά σας κάτω από την περιγραφή.